Λοιπόν, πάμε εδώ λίγο να δοκιμάσουμε πάνω στον ταξιάρχη καθώς είμαστε με το drone. Λίγο τώρα επειδή είναι σκοτεινά για να μας εντοπίσει. Για να δούμε. Νομίζω ότι άρχισε να μας εντοπίζει και να πηγαίνει. Έχασε. Λοιπόν, θα το βρούμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, αφού δεν τα καταφέραμε τόσο καλά με το drone, γιατί λίγο μας αναγνώρισε έναν άνθρωπο και το είχαν με τα φύλλα, σταματούσε, πάμε τώρα να κάνουμε μια βόλτα καλύτερα. Να το πούμε.
Αυτή είναι η βόλτα μου. Ωραία διαδρομή. Ναι ρε, εγώ σου το είπα. Απόλαυση. Και καθώς φτάσαμε στην Αρνέα και πιάμε μια πολύ ωραία παγωμένη μπύρα, έχουμε έρθει εδώ λίγο πιο έξω να κάνουμε και με τη μηχανή μερικά πλάνα με τον drone. Πάμε να καταγράψουμε και τη διαδρομή όπως επιστρέφουμε.